συμμετοχή, τουλάχιστον μέχρι τώρα που μιλάμε, φαίνεται να υπερβαίνει και την πιο αισιόδοξη πρόβλεψή μας. Είμαστε σε έναν αριθμό που έχει αγγίξει και έχει περάσει την προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση που είχαμε σαν εσωκομματική διαδικασία. Και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα, γιατί δεν είναι ένα φαινόμενο το οποίο παρατηρείται στοιχείο. Στις επικοινωνίες που έχω με τα κεντρικά, φαίνεται ότι πανελλαδικά η προσέλευση είναι σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. Αυτό θεωρώ ότι είναι ένα κέρδος για τη δημοκρατία και ένα καλό ξεκίνημα για το νέο πολιτικό φορέα που πάει να δημιουργηθεί. Τα ψηφοδέλτια εξαντλήθηκαν και τυπώνονται νέα, έτσι. Ήρθε πριν από περίπου 45 λεπτά μία οδηγία από την Ανεξάρτητη Επιτροπή Διαδικασιών και Δεοντολογίας, η οποία μας λέει ότι δεν είχε υπολογιστεί ότι θα είχαμε τόσο μεγάλη προσέλευση και μας δόθηκε οδηγία να τυπωθούν ψηφοδέλτια με συγκεκριμένη κατεύθυνση τέτοια που θα διαφυλάσσει το αδέκαστο της διαδικασίας. Είναι 2 η ώρα το μεσημέρι. Πόσα άτομα έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμή? Εδώ στη Ιχείο είμαστε περίπου στους 500 και κάτι. Μέχρι τι ώρα μπορεί ο κόσμος? Μέχρι τις 8 το βράδυ. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρα η συμμετοχή. Θέλω να σας πω ότι από τις 8 το πρωί είχε μια πολύ καλή ροή και μετά κάποια στιγμή μέχρι που φρακάραμε. Γι' αυτό το λόγο, επειδή υπάρχει συμμετοχή μεγάλη και κοντεύουν να μας τελειώσουν και τα ψηφοδέλτια, έχουν ψηφίσει πάνω από 500 ήδη, όταν την προηγούμενη φορά είχαν ψηφίσει συνολικά στο νησί της 280 άτομα. Έχει βγάλει η Επιτροπή Αλεβιζάτου μία εγκύκλιο και με ενημέρωσαν πριν από λίγο ότι σε περίπτωση που τελειώσουν τα ψηφοδέλτια μπορούμε να τυπώσουμε σε Α4, να σφραγίζονται και να υπογράφονται και έτσι να μπορεί να ψηφίσει ο κόσμος. Θεωρώ πολύ σημαντική αυτή τη συμμετοχή. Πραγματικά βλέπω όχι μόνο τους παλιούς σε εισαγωγικά συντρόφους, αλλά βλέπω νέους ανθρώπους, άλλους ανθρώπους και από άλλους χώρους, οι οποίοι ενδιαφέρονται για μια δημοκρατική παράταξη πολύ δυναμική, πολύ μεγάλη, για να υπάρχει ένα καλύτερο μέλλον στα πολιτικά δρόμενα. Πού οφείλεται αυτή η μαζική προσέλευση, κατά τη γνώμη σας? Σε όλη την πολιτική και κατάντια, ίσως ας πούμε, του πολιτικού μας συστήματος, όταν βλέπουμε κάποιες κινήσεις, όχι πολιτικές, να αυξάνονται, όταν βλέπουν την απογοήτευση από κάποιο χώρο που τον πίστεψαν παρά τα λάθη που έχουν γίνει από τη δική μας παράταξη, θεωρώ ότι ο κόσμος επανέρχεται και περιμένει το νέο αίμα, μάλλον νέα ηγεσία, το νέος φορέας, γιατί θα γίνει ένας ενιαίος φορέας της δημοκρατικής παράταξης. Και πρέπει να πούμε ότι σε όλες τις δύσκολες στιγμές του ελληνικού λαού, από τον καιρό που ιδρύθηκε, υπήρχαν τέτοια γεγονότα να συνδέονται και να γίνονται νέες παρατάξεις και να μπορούν να διεκδικούν την ψήφο του ελληνικού λαού, με αλλαγές στο σύστημα για το καλό του τόπου. Κοινωνική πολιτική μεγαλύτερη και καλύτερη δημοκρατία. Στο παρόν η προσέλευση είναι πάρα πολύ θετική. Κοιτάζουμε το αύριο. Περιμένουμε ακόμα περισσότερο κόσμο. Από την επόμενη Κυριακή, όποιος και είναι ο κερδισμένος ή κερδισμένη, θα δούμε αυτό το αποτέλεσμα και θα προσπαθήσουμε να πάμε ακόμα καλύτερα και ακόμα πιο μπροστά αυτή τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη. Πού θεωρείς ότι οφείλεται αυτή η αυξημένη συμμετοχή σήμερα, η απρόσμενα αυξημένη, έτσι? Απρόσμενα δεν ήτανε. Το περιμέναμε. Απλώς θέλαμε να το δούμε κιόλας στην πράξη. Οφείλεται ώστε ότι ο κόσμος πλέον κατάλαβε ότι έχει ανάγκη αυτή τη μεγάλη κεντροαριστερά. Ο ΣΥΡΙΖΑ και με τη Νέα Δημοκρατία δεν βλέπουμε κάτι. Και προσπαθούμε να βρούμε ένα νέο δρόμο, ένα νέο τρόπο. Το μήνυμά σου? Το μήνυμά μου είναι ελπίδα και να ξεκινήσουμε κάτι καινούργιο, προσπαθώντας να ανεβάσουμε ξανά τη χώρα και την παράταξη.